Κλίκαρες αυτό το βίντεο γιατί είσαι κολλημένος στο Emerald ή στο Platinum και δεν μπορείς να βγεις ούτε με ευχέλαιος στον Faker. Η ομάδα σου είναι πάντα σκατά, ενώ οι αντίπαλοι είναι πάντα καλύτεροι από τους δικούς σου. Το jungle σου δεν έχει objective, το top σου είναι 0-0 στο 30, ο Yasuo ο mid είναι 0-10, το AD carry σου παίζει με ένα πόδι και το support σου παίζει σαν μπαμπουίνος χωρίς χέρια. Σε έχει καταραστεί η Riot και όποιος βγαίνει από αυτά τα rank είναι απλά τυχερός με καλές ομάδες. Τι πρέπει να κάνεις τέλος πάντων για να βγεις από αυτά τα rank και ποιος είμαι εγώ για να σε βοηθήσω. Έχω φτάσει Master την σεζόν 2025 με 330 games solo queue, ενώ ήμουνα hardstack Emerald για 4 split. Έχω να πω πως σίγουρα δεν ήμουν τυχερός με ομάδες και σίγουρα δεν βελτιώθηκα μέσα σε μία μέρα. Λες στο Platinum. Δεν ξέρω, το Bloom έχει Αυτός είναι ένας οδηγός για το πώς μπορείς εσύ, φίλε μου, που είσαι κολλημένος στο low elo, κυρίως στο Emerald, να βελτιώσεις το mindset σου και να μπορέσεις να βελτιωθείς σε αυτό το παιχνίδι. Αυτό είναι ένα guide το οποίο μπορεί να εφαρμοστεί σε κάθε lane, αλλά στο μέλλον μπορεί να κάνω ένα guide για τα lanes με τα οποία ανέβηκα εγώ, τα οποία ήταν το mid και το jungle. Η πρώτη μου συμβουλή είναι να παραδεχθείς πως είσαι κακός σε αυτό το παιχνίδι. Παίζεις στο Emerald, είσαι Emerald και μέχρι να αποδεχθείς πως είσαι κατά σε αυτό το παιχνίδι και να ντροπάρεις το ego σου, θα παραμείνεις Emerald ή Platinum ή οποιοδήποτε άλλο elo είσαι, εκτός από αυτό που θες. Η δεύτερη μου συμβουλή είναι, εφόσον είσαι Emerald, θα παίζεις με Emerald συμπαίκτες. Δεν πρέπει να έχεις μεγάλες προσδοκίες από τους συμπαίκτες σου. Δεν θα παίξουν ποτέ σαν τον Faker, δεν πρόκειται ποτέ οι συμπαίκτες σου να κάνουν αυτά τα plays που βλέπεις σε τουρνουά ή από streamers. Σταμάτα να περιμένεις από τους συμπαίκτες σου να κάνουν plays ή οτιδήποτε και κάνε focus στον εαυτό σου. Πηγαίνοντας τώρα στο Champion Pool, πρέπει να σταματήσεις να παίζεις 10 διαφορετικά Champion. Ξέρω, παίζεις το game χρόνια, τα έχεις δει όλα, έχεις πάει από εκείνο το lane, έχεις περάσει από αυτά τα Champion, αλλά δεν πρόκειται ποτέ να ανέβεις παίζοντας 15 διαφορετικά Champion. Ακόμα και οι επαγγελματίες παίχτες έχουν ένα Champion Pool. Δεν παίζουν όλα τα Champions στο game. Σταμάτα, παίξε 3 Champion και θα μπορέσεις να συγκεντρωθείς έτσι στο game και να σκέφτεσαι το τι θα κάνεις στο game και όχι το πώς θα παίξεις το Champion. Μάθε τα matchup σου. Αυτό δεν ισχύει τόσο πολύ για τη ζούγκλα, καθώς δεν παίζουν τόσο ρόλο τα matchup εκεί. Αλλά ιδιαίτερα στα lanes πρέπει να ξέρεις τα matchup, πώς πάνε. Για παράδειγμα, στο bot, πώς πάει το range εναντίον melee support. Επίσης στο bot, εντάξει, το matchup πιο πολύ το καθορίζει το support. Στο mid, το πώς πάει το range vs melee στο mid. Το κάθε matchup στο top, ξεχωριστά, ανάλογα το champion σου, το πώς θα παίξεις. Στο mid πρέπει επίσης να ξέρεις το 2v2 τι γίνεται, γιατί στο mid είναι πρακτικά duo, είναι και η ζούγκλα, γιατί η ζούγκλα είναι συνέχεια around mid. Πρέπει να μάθεις τα matchup σου, είναι πολύ σημαντικό και εκεί έρχεται και η εξειδίκευση που είπαμε πριν στα champion. Δεν γίνεται να παίζεις 15 champion και να ξέρεις και από τα 15 champion όλα τα matchup, πώς πάνε. Κάνε limit test. Δοκίμασε το champion σου. Μάθε τα όρια από το champion σου και γίνε καλύτερος παίκτης. Ακόμα και αν πεθάνεις. Ναι, πρέπει να πεθάνεις για να μάθεις αυτό το παιχνίδι. Πρέπει να κάνεις γενικά λάθη για να μάθεις αυτό το παιχνίδι. Παίζεις Yasuo, μπες μέσα 1v5. Παίζεις Kai'Sa, κάνε ulti σε 5 άτομα. Δοκίμασε να κάνεις το ηρωικό play, το 1v5 play που βλέπεις σε clips. Δοκίμασε να το κάνεις. Χτυπήσαμε στο best of 5 στο jungle. Τους χτυπήσαμε στο πρώτο κύριο και τα καταφέραμε. Αλλά επιτέλους βλέπουμε ότι... Ποιο νομίζεις ότι είσαι! Ακόμα και αν δεν βγει, τουλάχιστον θα δεις τα όρια του champion σου, που είναι πολύ σημαντικό για να ξέρεις τι μπορεί να κάνει το champion σου και τι όχι, μέχρι που φτάνει. Βλέπεις πολλούς παίχτες να κάνουν plays και να λες, μα καλά, πώς γίνεται να ήξερε ότι δουλεύει αυτό το play. Είναι επειδή ξέρει το champion του και το έχει μάθει κάνοντας limited test. Παίξε γύρω από τις δυνάμεις σου και προστάτεψε τις αδυναμίες σου. Για παράδειγμα, είσαι Renekton, που έχεις πολύ δυνατό lane phase, αλλά είσαι αδύναμος μέχρι το level 3. Θα πρέπει να περιμένεις να πάρεις πρώτα το level 3 και μετά να παίξεις πολύ aggressive. Πες ότι παίζεις Draven, που έχεις πολύ δυνατό lane phase, αλλά είσαι mobile.
θα πρέπει να έχεις αρκετά καλό vision για να μην φας gank, επειδή είσαι mobile και άμα φας gank είναι πολύ πιθανό να πεθάνεις. Και θα πρέπει να πάρεις ένα αρκετά καλό lead στο lane phase, επειδή έχεις πολύ δυνατό lane phase. Αφού κάνεις το limit test και έχεις μάθει πλέον το champion σου, θεωρητικά, και αρχίσεις να ανεβαίνεις elo, θα πρέπει να μάθεις τι σημαίνει νικά το lane. Το νικά το lane δεν σημαίνει ότι είμαι 10-0, έχω 100 CS lead και έχω πάρει το tower. Όχι. Το νικά το lane μου πολλές φορές σημαίνει ότι έχω ένα kill και ένα CS lead. Για παράδειγμα, ότι έχω πάρει plates, ότι έχω απλά ένα CS lead, ότι έχω απλά τον έλεγχο στο lane, ότι μπορώ να μου βάρω πρώτος σε κάποιο objective, ότι μπορώ να έχω το priority όποτε θέλω και κάνω ό,τι θέλω με το wave. Σταμάτα να κάνεις plays τα οποία δεν θα δουλέψουν επειδή πιστεύεις πως πρέπει να νικήσεις το lane σου. Αυτό γίνεται ιδιαίτερα σε lanes τα οποία σκυλάρουν όπως η Kayle, που πολλοί μπορεί να πάνε για dive, για παράδειγμα level 4, ενώ δεν χρειάζεται. Οκ, αν είναι ένα εύκολο dive ή έρθει π.χ. η ζούγκλα σου, τότε οκ. Το νόημα είναι να μην εστιάζεις μόνο στο solo kill και να παραμελείς πράγματα όπως το CS, το jungle track κλπ. Παίξε για να βελτιωθείς και όχι για τα LP. Σταμάτα να σε νοιάζουν τα LP. Ο μόνος τρόπος με τον οποίο θα ανέβεις είναι να γίνεις καλύτερος. Άμα γίνεις καλύτερος, θα έρθουν τα LP από μόνο τους. Σταμάτα να σε νοιάζουν και να αγχώνεσαι, για παράδειγμα, αν είσαι Diamond 4, 0 LP και το αν θα πέσεις. Όχι. Παίξε, κάνε λάθη και μάθε από αυτά. Ή παίξε, κάνε σωστά πράγματα και μάθε από αυτά. Παίξε το κάθε game με συγκέντρωση. Σκέψου την κάθε σου κίνηση και μην κάνεις autopilot. Το autopilot είναι αυτό που σε κρατάει πίσω. Σκέψου για παράδειγμα στο mid αν πρέπει να πουσάρεις το συγκεκριμένο wave. Σκέψου για παράδειγμα στη ζούγκλα αν πρέπει να πάρεις αυτό το camp ή να πας για gank. Σκέψου για παράδειγμα στο top αν πρέπει να φύγεις για να βοηθήσεις τα grabs ή αν πρέπει να μείνεις στο lane. Σταμάτα να είσαι autopilot και για παράδειγμα να περπατάς στο lane και να βλέπεις TikToks, που το έχω δει. Κάτι που θα σε βοηθήσει να το κάνεις αυτό και να μείνεις focused στο game είναι να σκέφτεσαι συνέχεια το επόμενο play που θα κάνεις. Δηλαδή, άμα είσαι στη ζούγκλα και πάρεις το δράκο, ωραία, τι θα κάνω μετά? Άμα είσαι στο mid και κάνεις solo kill, ωραία, ποιο είναι το επόμενο μου play? Θα πάρω plate, θα κάνω rotate, θα κάνω recall. Έτσι θα μπορέσεις να είσαι συγκεντρωμένος και να έχεις μια δομή στο gameplay σου. Κάνε διαλύματα. Αν νιώθεις πως δεν μπορείς πλέον να παίξεις συγκεντρωμένα ή είσαι πολύ νευριασμένος για να συνεχίσεις να παίζεις με καθαρό μυαλό, σταμάτα. Κάνε ένα διάλειμμα, βγες μια βόλτα, πάνε δες ένα βίντεο ή απλά κοιτά μπογιά να στεγνώνει. Δεν έχει σημασία, απλά κάνε ένα διάλειμμα. 5 λεπτά, 10 λεπτά, μία ώρα, απλά σταμάτα να παίζεις. Δεν υπάρχει λόγος να μπεις game ενώ είσαι τιλταρισμένος και να έχει χαθεί από το Champion Select επειδή έχεις δει για παράδειγμα Lulu Support και δεν σε αρέσει το Lulu Support στην ομάδα σου. Δεν υπάρχει λόγος, σταμάτα, κάνε ένα διάλειμμα, κάνε ένα mental reset και γύρισε ξανά να παίξεις όταν νιώσεις έτοιμος. Επίσης, είναι καλό γενικά να κάνεις διάλειμμα μετά από 3 games, 4 games, ανάλογα τον καθένα, για να κάνεις reset το mental stack σου. Αυτό είναι σαν το διάβασμα. Δεν γίνεται να διαβάζεις 4 ώρες συνεχόμενα και να είναι και οι 4 ώρες ποιοτικές. Θα πρέπει κάποια στιγμή να κάνεις ένα διάλειμμα, γιατί μετά από κάποια φάση απλά διαβάζεις γράμματα, δεν περνάει τίποτα, δεν σκέφτεσαι τίποτα, δεν μαθαίνεις τίποτα. Το ίδιο γίνεται και με το League of Legends. Άμα παίζεις 9 games, 10 games και δεν έχεις κάνει κανένα διάλειμμα, θα αρχίσεις να κάνεις autopilot, το οποίο είπαμε πριν. Και το autopilot είναι αυτό που σου καταστρέφει τα LP. Πρέπει να επικοινωνήσεις με την ομάδα σου. Πρέπει να πιγκάρεις πάρα πολύ. Και δεν εννοώ το ερωτηματικό πάνω στο κεφάλι του συμπαίχτη όταν κάνει ένα κακό play. Τα pings είναι ο καλύτερος τρόπος για να επικοινωνείς το παιχνίδι. Είναι ακόμα πιο καλός και από το voice chat, κατά τη γνώμη μου. Πρέπει να μάθεις να πιγκάρεις. Έχω δει πολλούς παίχτες, ειδικά φίλους μου, να βλέπουν για παράδειγμα τον αντίπαλο jungler να κατευθύνεται προς τον bot και να μην το πιγκάρουν. Για παράδειγμα, πες ότι είσαι το planer και βλέπεις τον jungler στον bot. Λες, εντάξει, ok, δεν έρχεται σε μένα. Κομπλέ, πιγκαρέ το. Πιγκαρέ το jungler είναι στο bot side. Ακόμα και να έχετε vision πάνω του, υπάρχει περίπτωση το bot σου να μην τον έχει δει. Δεν χάνεις απολύτως τίποτα με το να πιγκάρεις. Επίσης, είναι πολύ σημαντικό για να κάνεις communicate το τι play θέλεις να κάνεις. Για παράδειγμα, είσαι ADC. Πιγκαρέ ότι θέλεις να ψάρεις το wave. Πιγκαρέ ότι θες να φριζάρεις το wave. Πιγκαρέ το jungle σου ότι δεν έχουν flash. Πιγκαρέ, αν δεις ειδικά πιο
high-low gameplay, θα δεις ότι πιγκάρουν όλοι πάρα πολύ. Και αυτό γίνεται φυσικά για κάποιο λόγο. Συγκεντρώσου στον εαυτό σου και μόνο στον εαυτό σου. Σταμάτα να ασχολείσαι με το τι κάνουν οι συμπαίκτες σου. Σταμάτα να ασχολείσαι με το αν η ζούγκλα έκανε gank το lane σου, με το αν η ζούγκλα πήρε δράκους, με το αν το support σου έμεινε στο lane, με το αν έκανε roam το support σου, με το αν το top σου πήκαρε το σωστό pick για αυτό το game και οτιδήποτε. Δεν μπορείς να ελέγξεις τους συμπαίκτες σου και δεν θα μπορέσεις ποτέ να τους ελέγξεις. Σταμάτα να προσπαθείς. Δεν υπάρχει λόγος. Μείνε focus στον εαυτό σου, δες τα δικά σου λάθη και μάθε από αυτά. Θα χάσεις games. Δεν υπάρχει περίπτωση να έχεις 100% win rate. Αποδέξου το. Δεν γίνεται να νικάς κάθε game. Ακόμα και αν παίζεις 10 φορές καλύτερα από τον αντίπαλο laner. Ακόμα και αν είσαι 10-0, υπάρχουν games στα οποία θα χάσεις. Θα κάνεις λάθη και αυτό που έχεις να κάνεις είναι να μάθεις από αυτά. Επίσης θα υπάρξουν games στα οποία δεν μπορείς να τα κερδίσεις απλά. Έχεις AFK, το bot σου είναι 0-10 και το top είναι επίσης 0-10. Δεν ξέρω τι περίπτωση μπορεί να ισχύουν, αλλά υπάρχουν games στα οποία θα τα χάσεις. Αποδέξου το και move on. Δεν υπάρχει λόγος να μένεις στο παρελθόν και στα προηγούμενα games. Θα κάνεις λάθη. Αποδέξου το και πάρε την ευθύνη για αυτά. Έλα ρε μαλάκα, τι με κόβει. Δεν υπάρχει περίπτωση να παίξεις ένα game και να μην κάνεις ούτε ένα λάθος. Ακόμα και επαγγελματίες παίχτες δεν το κάνουν αυτό. Θα χάσεις minions, θα πεθάνεις ενώ δεν θα έπρεπε, θα κάνεις overextend ενώ δεν θα έπρεπε, θα κάνεις λάθος recall, οτιδήποτε. Θα γίνουνε λάθη. Πάρε ευθύνη για αυτά τα λάθη, μην τα ρίξεις σε κάποιον άλλον. Για παράδειγμα, πες ότι πεθαίνεις στο mid. Ναι, θα μπορούσε να είναι το jungle σου και να σε σώσει, θα μπορούσε να χειρομάρει το support, αλλά είναι κατά βάση δικό σου λάθος. Αποδέξου το, μάθε από αυτό και γίνε καλύτερος παίχτης. Αυτό που έχεις να κάνεις, ενώ έχεις χάσει κάποιο game ή ενώ έχεις κερδίσει κάποιο game που πιστεύεις ότι έπαιξες πολύ καλά, είναι να το κάνεις review. Αν για παράδειγμα έχασες κάποιο game το οποίο πιστεύεις ότι ήταν νικημένο ή νίκησες κάποιο game το οποίο ήσασταν πολύ πίσω, κάνε review, δες τι έκανες σωστά ή δες τι έκανες λάθος. Σταμάτα να ανοίγεις το replay και να βλέπεις τα λάθη των συμπαικτών σου. Δεν έχει νόημα. Δεν θα τους ξαναδείς πιθανότατα ποτέ στη ζωή σου. Κάνε review τα games σου, δες τα λάθη σου, δες τα σωστά πράγματα που έκανες και επανέλαβε τα σωστά και προσπάθησε να μην επαναλάβεις τα λάθη σου. Πρέπει ανά πάσα ώρα και στιγμή να ξέρεις πού είναι η δικιά σου ζούγκλα και πού είναι η αντίπαλη ζούγκλα. Το που είναι η δικιά σου ζούγκλα καθορίζει το που θα παίξετε στο map. Αν για παράδειγμα η ζούγκλα σου είναι bot side, θα πρέπει να παίξετε bot side. Αν για παράδειγμα είσαι mid, δεν θα κάνεις roam στο top, ενώ η ζούγκλα σου είναι στο bot side. Φυσικά υπάρχει περίπτωση που το roam στα top μπορεί να αξίζει πιο πολύ από το να παίξεις στο bot side μαζί με τη ζούγκλα σου. Αυτό είναι κάτι που θα δούμε πιο μετά στην προσαρμογή. Επίσης πρέπει να ξέρεις πού είναι η αντίπαλη ζούγκλα για το σε ποια μεριά θα παίξεις το lane ή για το αν θα πρέπει να παίξεις aggressively ή defensively. Αν για παράδειγμα βλέπεις ότι η αντίπαλη ζούγκλα παθάρει προς το top και είσαι το planer, θα ξέρεις ότι δεν πρέπει να κάνεις heavy trades και να είσαι πολύ low στο timer το οποίο έχει gank ο αντίπαλος. Γιατί υπάρχει μεγάλη πιθανότητα να πεθάνεις σε αυτό το gank. Ειδικά αν έχεις χάσει και το flash σου σε αυτά τα trades. Γι' αυτό είναι πολύ σημαντικό να ξέρεις το που βρίσκεται η κάθε ζούγκλα στο παιχνίδι. Επίσης, το που είναι η αντίπαλη ζούγκλα σε σχέση με την δικιά σου καθορίζει άμα θα παίξει aggressively ή defensively. Αυτό λέγεται strong side και weak side. Strong side είναι κάποιο lane όταν ο jungler παθάρει προς αυτό το lane και θα είναι εκεί σε περίπτωση που γίνει κάποιο fight. Και weak side είναι όταν ο jungler παθάρει μακριά από αυτό το lane. Για παράδειγμα, έχω δει πολλούς Draven παίχτες να παίζουν aggressively συνέχεια και να είναι κάτω από το αντίπαλο tower, ενώ δεν έχουν ιδέα που είναι η αντίπαλη ζούγκλα. Και ταυτόχρονα ο jungler τους είναι στην άλλη μεριά του map. Την τελευταία φορά που κοίταξα δεν παίζει teleport κάποιος jungler και οι περισσότεροι δεν έχουν τη δυνατότητα να διακτηνιστούν στο lane σου. Οπότε πρέπει να ξέρεις που βρίσκονται και να παίζεις αναλόγως. Προσαρμογή ή adaptability. Υπάρχουν κάποιοι γενικοί κανόνες όσον αφορά το LoL. Το πώς πρέπει να παίξεις το game και ένα by the book playstyle, όπως λέμε. Όμως, κάθε game είναι διαφορετικό και κάθε game μπορεί να γίνει κάτι διαφορετικό. Αν για παράδειγμα, ο Draven, όπως είπαμε πριν, έχει 3 kills και ξέρεις ότι μπορείς να κάνεις 2v3 ή 2v4,
σε περίπτωση που ήρθε η ζούγκλα ή σε περίπτωση που ήρθε η ζούγκλα και το mid, τότε ναι, αξίζει να πουσάρεις. Αν για παράδειγμα είσαι autoplaner και ξέρεις ότι μπορείς να κάνεις 1v2 level 4 και να σου έρθει ο αντίπαλος jungler, τότε κάνε heavy trades. Χάσε το flash σου. Ό,τι λέμε μπορεί να αλλάξει ανάλογα με το στάδιο του game και ανάλογα με το πόσο confident είσαι στα champion σου και γενικά ανάλογα με το game state. Αν για παράδειγμα είστε πολύ πίσω σαν ομάδα, τότε αξίζει να κάνεις plays τα οποία θα είναι πιο risky. Ενώ αν είσαι πολύ μπροστά, δεν αξίζει να κάνεις risky plays και να τσίσαρες kills. Είναι πολύ σημαντικό επίσης να προσαρμόζεσαι ως jungler. Μιλώντας λίγο και για τον ρόλο μου, υπάρχει, πες για παράδειγμα, μια περίπτωση που δεν μπορείς να κάνεις full clear κανονικό και θα πρέπει να κάνεις vertical clear. Να πρέπει δηλαδή να πάρεις το jungle σου και την αντίπαλη μεριά από τη μεριά που είσαι. Μπορεί να είσαι jungler και να θες να πας level 3 bot, να καθαρίσεις τα πρώτα σου 3 camps, να πας level 3 bot, να diveάρεις και μετά να πας για invade. Υπάρχουν πολλά πράγματα τα οποία μπορούν να γίνουν σε ένα game, αλλά γενικά αυτό που μας αρέσει είναι το consistency. Αυτό που θα γίνει στην πλειοψηφία των παιχνιδιών. Γενικά ένας καλός παίχτης μπορεί να αναγνωρίσει το πότε μπορεί να κάνει ένα όχι τόσο ορθόδοξο play συσσαγωγικά και είναι και η δουλειά του να το αναγνωρίσει. Σταμάτα να πιστεύεις πως είσαι σε κάθε game ο main character. Αυτό πάει κυρίως για εσάς, AD carry mains. Θα υπάρξουν games που είσαι bot και σε έχει παρατήσει το support σου. Θα υπάρξουν games που είσαι top και δεν έχεις δει το jungler σου ούτε με κιάλια. Είναι φυσιολογικό. Κάποια games δεν θα πάρεις καμία βοήθεια από την ομάδα σου. Και είναι ok. Ειδικά άμα κερδίζετε στην άλλη μεριά του map. Για παράδειγμα, αν είσαι bot και κερδίζεις στο top, σταμάτα να γκρινιάζεις. Δεν κερδίζεις τίποτα από αυτό. Δεν πρόκειται ο jungler σου να έρθει bot επειδή έχεις γράψει 10 παραγράφους στο chat. Σταμάτα. Αυτό που κάνεις και καταφέρνεις είναι να τιλτάρεις την ομάδα σου. Δεν κερδίζεις τίποτα και ίσα ίσα χάνεις mental. Και δικό σου και των συμπαικτών σου. Suck it up και απλά προσπάθησε να κάνεις το καλύτερο που μπορείς με αυτό που σου έχει δοθεί. Παίξε για τον εαυτό σου. Κλείσε το chat και άφησε ανοιχτά μόνο τα pings από τους συμπαίκτες σου. Και άμα κάποιος αρχίσει να σου κάνει spamming, κάτω ένα mute. Δεν έχεις λόγο να έχεις το chat, ειδικά στα πιο χαμηλά elo δεν βοηθάει πουθενά, ακόμα και στα πιο ψηλά. Το μόνο πράγμα για το οποίο είναι χρήσιμο στο chat είναι για ένα πολύ συγκεκριμένο play που μπορεί να γίνει, το οποίο δεν πρόκειται να το εκμεταλλευτείς σωστά στο Emerald και θα το χρησιμοποιήσεις μόνο για να φλεϊμάρεις ή για να δεις το flame που γίνεται ή για το οτιδήποτε. Δεν υπάρχει λόγος να είναι ανοιχτό το chat, ούτε για να δεις ποιος φλεϊμάρει ποιον, ούτε για να φλεϊμάρεις σε κάποιον, απλά κλείστο, άφησε μόνο τα pings ανοιχτά. Σταμάτα να γράφεις στο chat. Δεν κερδίζεις απολύτως τίποτα. Δεν κερδίζεις απολύτως τίποτα με το να έχεις το chat ανοιχτό. Αλλά άμα για κάποιο λόγο θέλεις να το έχεις ανοιχτό, σταμάτα να γράφεις. Ειδικά να μπλημάρεις τους συμπαίκτες σου. Το top σου δεν θα εκτιμήσει που του είπες πως έκανε λάθος. Ίσα ίσα θα τιλτάρει πιο πολύ και υπάρχει περίπτωση να χάσετε το παιχνίδι επειδή είναι ευρίαση. Το mid σου, γεια σου, που είναι 0-10, δεν θα αρχίσει να παίζει σαν θεός επειδή του γράψεις πως είναι 0-10. Το ξέρει, το βλέπει ότι είναι 0-10, δεν υπάρχει κανένας λόγος να γράψεις. Δεν κερδίζεις απολύτως τίποτα, το μόνο που κάνεις είναι να πιστεύεις ότι βγάζεις την ευθύνη από πάνω σου. Αλλά δεν τη βγάζεις. Ίσα ίσα απλά ρίχνεις αλάτι στην πληγή. Με το να λες στο συμπαίκτη σου πως παίζεις κατά, το μόνο πράγμα που μπορείς να κερδίσεις είναι να χάσεις το παιχνίδι πιο γρήγορα. Και η τελευταία συμβολή που έχω να σου δώσω είναι να βλέπεις παίχτες που είναι καλύτεροι από σένα, ιδιαίτερα στο champion σου. Για παράδειγμα, αν παίζεις Cassiopeia, δες Punisher. Αν παίζεις ζούγκλα, δες Dominant από Έλληνες creators. Αν παίζεις Irelia, που είναι ένα champion που μέιναρα, δες Irel King. Γενικά, δες παίχτες που είναι πολύ καλύτεροι από σένα στο παιχνίδι και προσπάθησε να αντιγράψεις αυτά που κάνουν και να καταλάβεις για ποιο λόγο κάνουν ό,τι κάνουν. Τέλος, για να εφαρμόσεις όλα αυτά που είπαμε, θα πρέπει να παίξεις το game. Το καλύτερο που έχεις να κάνεις είναι να παίζεις 3 games την ημέρα. Είναι υπεραρκετά για να μην τιλτάρεις και να έχεις ένα καθαρό μυαλό. Επίσης, οι περισσότερες συμβουλές πάρθηκαν από διάφορους streamers, όπου έχω και ανάλογο credit, και από ένα podcast που λέγεται Broken Bank Concept. Θα έχω link κάτω στην περιγραφή, αν θέλετε μπορείτε να πάτε να τους τσεκάρετε. Έχουν πολύ ωραίο περιεχόμενο
και πέρα από το League of Legends μπορείς να πάρεις τις συμβουλές σου και για άλλα πράγματα στη ζωή σου. Καλή συνέχεια.